Στην τελική ευθεία έχει μπει η Ισπανία εν ώψη των εθνικών εκλογών της 10ης Νοεμβρίου. Τα κόμματα ξεκίνησαν ένα ιδιότυπο προεκλογικό σπριντ ώστε να πείσουν τους ψηφοφόρους για τέταρτη φορά τα τελευταία 4 χρόνια. Σε θέση οδηγού βρίσκεται το ΠΕΣΟΕ των Σοσιαλιστών, με τον Πέδρο Σάντσεθ να ελπίζει πως αυτή τη φορά θα καταφέρει να σχηματίσει κυβέρνηση, κάτι που δεν έκανε μετά την εκλογική του νίκη τον Απρίλιο. Υπάρχουν σημαντικές προκλήσεις και απειλές και θέλουμε μια ισχυρή κυβέρνηση. Γι' αυτό τον λόγο έχουμε σχέδιο, εξαιρετική ομάδα, έχουμε τις ιδέες και το κοινωνικό έρισμα για να τις εφαρμόσουμε. Οι άλλοι τι έχουν? Δεν έχουν πλάνο, έχουν σχέδιο μόνο για τις επόμενες 2 εβδομάδες. Αυτό το σχέδιο είναι να σταματήσουν μια σοσιαλιστική κυβέρνηση. Οι ανεξάρτητοι, οι ακροδεξιοί και οι δεξιοί και ίσως και ο κύριος Ιγκλέσιας θέλουν απλά να μην πάρουν οι σοσιαλιστές την πλειοψηφία και να μην έχει η χώρα μια δυνατή κυβέρνηση. Το ζήτημα της Καταλωνίας θα είναι για άλλη μια φορά ένα από τα βασικά θέματα της προεκλογικής περίοδου. Το Συντηρητικό Λαϊκό Κόμμα έχει ανεβάσει τα ποσοστά του στις δημοσκοπήσεις. Βασική αιτία είναι πως διατηρεί μια πολύ σκληρή στάση απέναντι στο όλο ζήτημα με την καταλανική απόπειρα ανεξαρτητοποίησης. Το Λαϊκό Κόμμα είναι η εγγύηση πως η Ισπανία θα παραμείνει ενωμένη. Γι' αυτό έχουμε προτείνει την ενίσχυση του ρόλου της Ισπανίας στην Καταλωνία. Έχουμε πει καθαρά πως ο κύριος τώρα δεν μπορεί να είναι επικεφαλής της καταλανικής κυβέρνησης ούτε ένα λεπτό παραπάνω. Όσο υπάρχει βία, όσο υπάρχει η Κάλε Μπορόκα και όσο οι Καταλανοί δεν μπορούν να κυκλοφορήσουν στους δρόμους. Όσο οι φοιτητές δεν μπορούν να σπουδάσουν και όσο η αστυνομία δέχεται επιθέσεις, δεν μπορεί να μείνει ούτε ένα λεπτό παραπάνω. Οι Ποδέμος φαίνεται πως δίνουν μάχη για την τρίτη θέση, θέλοντας όσο τίποτα άλλο να πάρουν ένα καλό ποσοστό που θα τους επιτρέψει να σχηματίσουν κυβέρνηση συνασπισμού με τους σοσιαλιστές. Οι Ποδέμος θεωρούν πως η αποχή από τις εκλογές δεν τους συμφέρει και γι' αυτό έχουν βάλει σε πρώτο πλάνο την υψηλή συμμετοχή και την παρακίνηση των πολιτών ώστε να πάνε στις κάλπες. Από την άλλη πλευρά, οι Ciudadanos αναμένεται να χάσουν και άλλες δυνάμεις, πέφτοντας στην πέμπτη θέση. Το ακροδεξιό κόμμα Vox προηγείται στις δημοσκοπήσεις των Ciudadanos και το αντιμεταναστευτικό του μήνυμα ίσως του δώσει το ρόλο του ρυθμιστή για την επόμενη κυβέρνηση.